Θα καλημερίσω το διδάκτορ θεολογίας και καθηγητή στο πρότυπο Λύκειο Ηρακλείου, τον κύριο Παναγιώτη Εσημακόπουλο. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλημέρα σας κυρία Δουλγεράκη, δόξα τω Θεώ, καλά. Χαίρομαι που είστε καλά. Τα Χριστούγεννα λέει η γιορτή της αγάπης, αλλά και εσείς λέτε από τη δική σας την πλευρά, μην ακούω συνεχώς να λέτε καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα πρέπει να εύχεστε. Και εμένα με προβληματίσατε με αυτή την ανάρτησή σας που διάβασα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ήθελα λιγάκι να μου το φιλοσοφήσετε, να μου το εξηγήσετε, να μου πείτε γιατί. Ναι, θα φέρω ένα παράδειγμα από την καθημερινότητα που είναι πάρα πολύ απλό και κατανοητό. Αν σας καλέσουν, αν σας πούν ότι γέννησε μια συγγενή σας, μια φίλη σας, ένα παιδί και πάτε στο μεευτήριο να το δείτε, θα πείτε ευχές προφανώς για το παιδί το συγκεκριμένο. Δεν θα εμνήσετε, ας πούμε, παράδειγμα, γενικά τη μητρότητα ή θα πείτε, ας πούμε, κάποιες γενικές ευχές για τη δημιουργία των ανθρώπων. Θα πείτε να σας ζήσει το παιδί. Τα καλά Χριστούγεννα, λοιπόν, είναι κάτι συγκεκριμένο, προσωπικό και το οποίο έχει μεγάλη σημασία για τον εξής απλούστατο λόγο. Ο Θεός είναι μια έννοια που οι περισσότεροι άνθρωποι την καταλαβαίνουμε έτσι αφηρημένα και αόριστα. Και η αλήθεια είναι ότι στις περισσότερες θρησκείες η θεότητα είναι κάτι απροσέγγιστο, κάτι απρόσιτο, κάτι τέλος πάντων γενικό. Μια ανωτέρα δύναμη που έχουμε συνηθίσει κακώς να λέμε. Στο χριστιανισμό ο Θεός είναι κάτι συγκεκριμένο, είναι πρόσωπο. Άρα λοιπόν το καλά Χριστούγεννα θα μπορούσαμε να το αλλάξουμε και με το καλά Θεούγεννα. Είναι η γένα του Θεού, όχι όμως ως ιδέα, είναι η γένα ενός προσωπικού Θεού που έχει πρόσωπο, έχει πάρει την ανθρώπινη φύση πλήρη και περπάτησε και έζησε και δίδαξε σε αυτόν τον κόσμο επί 33 χρόνια. Άρα λοιπόν το καλά Χριστούγεννα είναι η αποδοχή, για όποιον το λέει και το πιστεύει φυσικά, ότι γεννήθηκε ο προσωπικός Θεός που έχει ένα προσωπικό μήνυμα για μένα, παίζει ένα ρόλο στη ζωή μου. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν το καλές γιορτές είναι γενικό και αόριστο και η αλήθεια είναι ότι μερικές φορές απλά μας βγάζει από τη δύσκολη θέση, χωρίς λόγο δηλαδή εδώ που τα λέμε. Εγώ θα προτιμούσα δηλαδή όταν λέμε κάτι για οποιοδήποτε γεγονός της ζωής μας να είμαστε συγκεντρωμένοι σε αυτό. Αν κάποιος έχει λίγο στο μυαλό του την εικόνα της γέννησης του Χριστού, θα δει ότι μέσα στην φάτνη, που δεν είναι φάτνη, δηλαδή... Επίσης εδώ τώρα έχουμε κάποιες διαφοροποιήσεις από το πώς έχουμε συνηθίσει τα Χριστούγεννα. Οι φάτνες δείχνουν ένα στρομπουλό και ροδαλό μωράκι και δίπλα τον πατέρα του και τη μάνα του, τον Ιωσήφ και τη Μαρία. Οι εικόνες είναι διαφορετικές. Ο Χριστός εκεί είναι ενταφιασμένος. Στη γέννησή του λοιπόν φαίνεται και ο αγιογράφος βάζει το σκοπό του ερχομού του, που είναι ο θάνατος και η ανάσταση για τις αμαρτίες των ανθρώπων. Και δίπλα η μητέρα του δεν είναι μια μητέρα. Δεν μας δίνει την εικόνα μιας μητέρας που μόλις έχει γεννήσει. Υπάρχει μια ήρεμη θλίψη. Συνήθως είναι γονατιστή. Αυτό σημαίνει ότι προσκυνάει το παιδί, γιατί εκτός από παιδί είναι και θεός της. Ο Ιωσήφ λείπει. Ο Ιωσήφ είναι κάτω αριστερά στην εικόνα, ενώ στην πραγματικότητα της γέννησης ήταν δίπλα. Και ο αγιογράφος επίτηδες τον βάζει 9 μήνες πριν, τότε που αμφέβαλε για τη γέννηση, για τη σύλληψη του Χριστού με τον θαυματουργικό τρόπο. Όλα αυτά λοιπόν παίζουν κάποιον συγκεκριμένο ρόλο. Και ο ρόλος ο συγκεκριμένος είναι να τονιστεί ακριβώς αυτό. Η δύσκολη πορεία του Θεού στον κόσμο, το προσωπικό μήνυμα όπως είπα πριν για εμάς και η αμφισβήτηση του ανθρώπου την ώρα που ο Θεός γεννιέται. Επομένως τα καλά Χριστούγεννα, γιατί μάλλον λίγο πλατείασα, είναι η βεβαίωση, η επιβεβαίωση ότι ναι, γεννήθηκε ο προσωπικός μας Θεός και όχι μια γενική ιδέα και μια ανώτερη δύναμη. Αλλά αυτό φαντάζομαι αφορά πολύ περισσότερο εκείνους οι οποίοι μέσα από αυτούς τους συμβολισμούς που αναφέρατε έχουν και την πίστη τους, έτσι ώστε να μπορούν να το χειριστούν και να πούν καλά Χριστούγεννα. Το λέω για όλους εμάς που σας ακούμε αυτή την ώρα και ο καθένας από εμάς δεν μπορείτε να ξέρετε τι είναι αυτό που πιστεύει. Το καλές γιορτές γενικό και αόριστο. Μετά τα Χριστούγεννα χρησιμοποιείται όμως. Ωραία. Να σας διακόψω λίγο σε αυτό, να σας πω και κάτι. Επειδή τα τελευταία χρόνια, λόγω ας πούμε αυτής της έννοιας που ονομάζουμε πολιτικής ορθότητας, έχει επικρατήσει κυρίως από πολιτικούς κύκλους να λέμε καλά Χριστούγεννα για να μην θυχτούν οι αλόθρεις και οι συνάνθρωποι μας, οι μουσουλμάνοι εν προκειμένου, όχι μόνο δεν έχουν πρόβλημα με τα Χριστούγεννα, σύν ότι ξέρω, εμένα προσωπικά μου έχουν ευχηθεί οι μουσουλμάνοι καλά Χριστούγεννα, αλλά πέρα από αυτό, στο Ισλάμ, ο Ιησούς δεν αναγνωρίζεται μεν ως Θεός, αλλά είναι ο νούμερο 2 προφήτης του Ισλάμ.
Οι μουσουλμάνοι λοιπόν, και μπορεί κάποιοι να εκπλαγούν που το ακούν, γιορτάζουν τα Χριστούγεννα. Και μάλιστα τη Μαρία, την Παναγία, την συγκαταλέγουν στις 10 ιερότερες γυναίκες του κόσμου. Άρα λοιπόν ένας μουσουλμάνος δεν θα θυχτεί αν πούμε καλά Χριστούγεννα. Το λέω αυτό για όσους νομίζουν ότι πρέπει ας πούμε, να είμαστε και λίγο πιο, σε εισαγωγικά λέξη, πολιτισμένοι. Επομένως δεν υπάρχει κάποιο θίξιμο. Από εκεί και πέρα βέβαια είναι πολύ σωστό αυτό που είπατε, ότι ο καθένας τοποθετείται ανάλογα με την πίστη του, σωστά. Δεν το συζητάμε, δηλαδή εντάξει δεν θα βάλουμε και, πώς να το πω έτσι, λογοκρισία για το τι λέει ο καθένας, αλλά νομίζω ότι κάποιος που είναι συνειδητοποιημένος χριστιανός ορθόδοξος, προφανώς σε αυτούς αναφέρομαι, γι' αυτό είπα για το προσωπικό μήνυμα του Θεού στη ζωή μας. Η ευχή η οποία ταιριάζει σήμερα είναι το καλά Χριστούγεννα. Το καλές γιορτές βέβαια μερικές φορές έχει την έννοια του να συμπεριλάβουμε όλες τις γιορτές του 12ημέρου. Δηλαδή οι παλιότεροι εντάξει είχαν και αυτή την έννοια ας το πούμε έτσι. Το τελευταίο που ήθελα να πω πάνω σε αυτό που είπατε για το μήνυμα και για το πόσο ο καθένας ξεκαθαρίζει τα πράγματα. Όταν ένα μωρό έρχεται στη ζωή ενός ανθρώπου, ένα παιδί, του αλλάζει όλη η ζωή. Ας αναλογιστεί ο καθένας η γέννηση του Χριστού, που δεν είναι ένα απλό μωρό, έχει αλλάξει κάτι από τη ζωή μας. Γιατί συνήθως αυτό που γίνεται είναι σήμερα, αύριο, μεθαύριο να ζούμε αυτό που λέμε Χριστούγεννα με πολύ φαΐ, ποτό, διασκέδαση, οικογενειακά τραπέζια κτλ. Και αν ρωτήσεις ακόμα και μικρά παιδιά τι σου έμεινε από τις γιορτές, πολλές φορές ακούς ένα τίποτα. Ή μια κούραση. Ή πολύ φαΐ. Ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Λίγο καλό θα ήταν να μπούμε και στο πνεύμα της εορτής, που δεν είναι αυτή η μαγική νύχτα όπως ακούγεται, είναι μια θεολογική κατάσταση το πνεύμα των Χριστουγέννων. Φυσικά ξαναλέω και πάλι για αυτούς που τους ενδιαφέρει, και να σκύψουμε πάνω στο μυστήριο της Βιθλέμ, γιατί πρόκειται για ένα μυστήριο. Ξεκινώντας ίσως και από την εικόνα. Χωρίς αυτό ωστόσο να σημαίνει ότι επειδή στη δική μου την πίστη ο καθένας από εμάς δεν συμμερίζεται αυτά τα οποία λέτε, ότι όλα αυτά δεν είναι άξια λόγου και δεν είναι σημεία στα οποία θα πρέπει να σταθεί, να μελετήσει, να διαβάσει και να μάθει. Είναι άλλο το ένα και άλλο το άλλο, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο, όπως είπατε. Το περιβάλλον και το πολλές φορές και το οικογενειακό, αλλά το εορταστικό μας οδηγεί μόνο σε μια λογική κατανάλωσης και εορτασμού. Να σας πω όμως κάτι. Πραγματικά το βλέπω λίγο και στα παιδιά στο σχολείο. Έχει κατέβει πολύ ο μέσος όρος ηλικίας που δεν καταλαβαίνουν, δεν τους ενδιαφέρει ή τέλος πάντων δεν τους ακουμπά αυτό που γιορτάζουμε. Φανταστείτε ότι θα φτάσουμε κάποια στιγμή, αν δεν το προσέξουμε λίγο αυτό, να υπάρχει εθνική επέτειος, η εορτή του πολιούχου της πόλης, μια γιορτή ας πούμε για τα ανθρώπινα δικαιώματα, διάφορα πράγματα. Και το οποίο το μόνο που θα μας ενδιαφέρει ποιο είναι, αν θα κάτσουμε, αν θα ξαπλώσουμε, αν θα έχουμε αργία, αν θα πάμε βόλτες. Δηλαδή κάποια στιγμή όλα αυτά χρωματίζουν λίγο και την καθημερινότητα. Δηλαδή και συμφεροντολογικά να το δούμε, που δεν είναι αυτό φυσικά το νόημα της εορτής, έχουμε ανάγκη και μας χρειάζεται να δούμε, α, σήμερα ξέρεις είναι παράδειγμα Χριστούγεννα. Μου κάνει εντύπωση το γεγονός το εξής, ότι για να φτιάξουμε ας πούμε παράδειγμα ένα εορταστικό τραπέζι, θα φάμε 3-4 ώρες. Αφιερώσαμε ένα λεπτό, σήμερα υπάρχει και το ίντερνετ, δεν χρειάζεται να ανοίξουμε βιβλίο, να διαβάσουμε μία σελίδα με, τι να σας πω, με μία πρόταση ενός πατέρα της Εκκλησίας για το τι γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα. Να διαβάσουμε ένα διήγημα χριστουγεννιάτικο του Παπαδιαμάντη. Ωραία τα μαγικά Χριστούγεννα της Disney, αλλά και ο Παπαδιαμάντης, ή τέλος πάντων να ρωτήσουμε ένα παππού, μια γιαγιά που ζουν ακόμα, σε λίγο δεν θα τους έχουμε, πώς ήταν κάποτε τα Χριστούγεννα στο χωριό. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό το παραδοσιακό, το προσωπικό, το ελληνικό έθιμο, σε λίγο θα φτάσουμε στο σημείο και τα κάλαντα να εξαφανιστούν. Για τα παραδοσιακά. Είναι τώρα, δεν βοηθάει και η πανδημία ας πούμε, που δεν πάρει τα παιδάκια για τα κάλαντα. Δηλαδή όλα θα αποχρωματιστούν. Και η θεολογία της Εκκλησίας, εκτός του νοήματος που δίνει, του θεολογικού νοήματος, δίνει και αυτού του τύπου το νόημα, ότι σου λέει, ρε παιδί μου, τι γιορτάζεις σήμερα, ποιο είναι το νόημα. Έστω και λαογραφικά να το ακούσει κάποιος, δηλαδή έχει αξία και σημασία. Εμείς λαογραφικά και παραδοσιακά θα συνεχίσουμε και μετά την κουβέντα μας. Βέβαια από τα δύσκολα μπήκαμε, αν και είπα ότι κοίτα, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα και με ακούσατε να το λέω, κύριε Σημακόπουλε, που μας θερμόχνουν να στο πάμε διαφορετικά, αλλά αυτοί είναι επικοδομητικοί προβληματισμοί για τον καθένα από εμάς. Λοιπόν, κύριε Σημακόπουλε, καλά Χριστούγεννα σας εύχομαι. Να είστε καλά. Καλά Χριστούγεννα εύχομαι και σε εσάς και στους ακροατές σας.